Θα βουτήξουμε σήμερα σε ένα περιβάλλον που έχει σχέση με την εκπαίδευση, την παιδεία, τους μαθητές, τους κηδεμόνες, τους γονείς και θα τα κάνουμε όλα αυτά βέβαια σε σχέση με την τεχνολογία και την κοινωνία της πληροφορίας. Ή με άλλα λόγια, πώς σιγά σιγά η παιδεία ψηφιακοποιείται, απλοποιείται, απογραφειοκρατικοποιείται και γίνεται μέσω του διαδικτύου απείρως πιο προσβάσιμη σε εξαιρετικές λεπτομέρειες. Για όλα αυτά τα καλά, μαζί μας είναι ο Παναγιώτης ο Θεοδόρου, ο οποίος είναι λειτουργός στα έργα της πληροφορικής της ομάδας διαδικτυακού σχολείου του Υπουργείου Παιδείας. Το όλο πρόγραμμα περιέχεται σε μία εκπαιδευτική πύλη, διαδικτυακή πύλη, η οποία ακούει στο εξαιρετικά ενδιαφέρον όνομα Δίας. Από μόνο του βέβαια το όνομα αποδίδει ένα μεγαλείο. Στην πραγματικότητα όμως σημαίνει διαδικτυακό σχολείο, ήτι Δίας. Ο Παναγιώτης ο Θεοδόρου είναι ήδη εδώ. Γεια σου Παναγιώτη. Γεια σου Γιώργο. Και η πρώτη απλή ερώτηση είναι να μας πεις πότε ξεκίνησε το Δίας και σε τι ακριβώς στοχεύει. Το Δίας ως ημερομηνία έναρξης θα παίρναμε την αρχή της λειτουργίας στα σχολεία, γιατί υπήρχε και μια περίοδος η οποία χρειαζόταν να στηθεί το όλο σύστημα. Πριν 3,5 περίπου χρόνια ήταν διαθέσιμο για τα σχολεία να το χρησιμοποιήσουν. Στα 7 σχολεία τα οποία συμμετέχουν. Πού στοχεύει? Στοχεύει στο να υπάρχει ένα σύστημα διαδικτυακό, στο οποίο οι εκπαιδευτικοί, οι μαθητές, αλλά ακόμη και οι γονείς, να έχουν έναν κοινό χώρο στον οποίο θα μπορούσαν να επικοινωνούν, να ανταλλάζουν πληροφορίες, αλλά και επίσης μέσα στον χώρο αυτό να γίνονται εκπαιδευτικά μαθήματα, ψηφιακά εκπαιδευτικά μαθήματα, τα οποία να εξυπηρετούν την εκπαιδευτική διαδικασία. Όπως έχεις πει και προηγουμένως, ονομάζεται διαδικτυακό σχολείο, οπότε είναι ένα σχολείο στο διαδίκτυο, στο οποίο τα μέλη αυτού του διαδικτυακού σχολείου έχουν πρόσβαση μέσα από κάποιον κωδικό πρόσβασης και ένα όνομα χρήστη, για να παρέχεται και η ασφάλεια πρόσβαση σε αυτό το σύστημα. Okay. Να το εξειδικεύσουμε λίγο πριν πάμε σε ακόμα μεγαλύτερο βάθος. Να καταλάβω θέλω και φαντάζομαι και οι φίλες και οι φίλοι που μας βλέπουν, άρα να καταλάβουμε θέλουμε, που ειδικά αφορά τις μαθήτριες και τους μαθητές, που ειδικά αφορά τους εκπαιδευτικούς και που ειδικά αφορά, αν αφορά, τους γονείς. Μάλιστα. Θα πάρουμε τις ομάδες όπως τις είπατε. Αρχικά το χώρο του σχολείου, εκπαιδευτικοί και μαθητές, στους οποίους όταν δημιουργηθεί ο λογαριασμός στο σχολείο του Δίας, θα πάρουν πρόσβαση σε κάποιες συγκεκριμένες λειτουργίες. Οι συγκεκριμένες λειτουργίες αρχίζοντας από τις πιο απλές, ένα ηλεκτρονικό ταχυδρομείο προσωπικό, μέσα του οποίου θα επικοινωνούν μεταξύ τους οι εκπαιδευτικοί και μαθητές. Θα πάμε μετά σε δυνατότητα μιας προσωπικής σελίδας, ενός προσωπικού ιστοχώρου, στον οποίο οι εκπαιδευτικοί και οι μαθητές είναι διαχειριστές. Και όταν λέμε διαχειριστές, εννοούμε ότι μπορούν να διαμορφώσουν, να ενσωματώσουν υλικό, να μοιραστούν υλικό με άλλους μαθητές και εκπαιδευτικούς. Και η δυνατότητα εδώ είναι ότι δεν είναι μόνο οι εκπαιδευτικοί και οι μαθητές του δικού του σχολείου, αλλά όλων των σχολείων τα οποία συμμετέχουν στο πρόγραμμα. Άρα υπάρχει μια κάθετη και οριζόντια επικοινωνία εντός της εκπαίδευσης. Και μέσα σε αυτήν την ιστοσελίδα μπορούν να δημιουργήσουν εργαλεία τα οποία μπορούν να εξυπηρετήσουν στην εκπαιδευτική διαδικασία αλλά και στη διοίκηση του σχολείου. Παράδειγμα, μικρό, ένα ημερολόγιο χρήσης μιας αίθουσας του σχολείου. Στο οποίο να είναι κοινό και μοιρασμένο μεταξύ των εκπαιδευτικών, να γνωρίζουν ποιος μπορεί να μπει, πότε μπορεί να μπει και να έχει την πληροφόρηση άμεσα μέσω διαδικτύου. Ή κάτι πιο απλό και κοινωνικό, ένα ημερολόγιο εξωσχολικών εκδηλώσεων των μαθητών, στα οποία να ορίζουν πότε θα συναντηθούν για κάποια δραστηριότητα εκτός του σχολείου ή κάποια προετοιμασία ενός προγράμματος για το σχολείο ή ακόμα και συναντήσεις για κοινό διαβάσμα, για κάποιο διαγώνισμα, αν θέλουν. Και έχουν τη δυνατότητα να το παραμετροποιήσουν στα δικά τους μέτρα και να το μοιραστούν μεταξύ των συμμετοχών σε αυτό το σχολείο, μαθητές και εκπαιδευτικούς. Μετά διατίθεται ένα λογισμικό το οποίο δίνει δυνατότητα τηλεδιάσκεψης, επικοινωνίας με βίντεο και ήχο, με περισσότερα από 2 άτομα να μιλούν, γιατί μπορεί να έχουμε μια ομάδα 5-6 ατόμων, και αυτό ονομάζεται πλατφόρμα συνεργασίας. Και τέλος, το τέταρτο κομμάτι, το οποίο είναι αρκετά δυναμικό, είναι η εκπαιδευτική πλατφόρμα, μέσα από την οποία οι εκπαιδευτικοί μπορούν να αναθέσουν ψηφιακά μαθήματα στα παιδιά, στους μαθητές,
τα οποία είτε μπορούν σε χρόνο ταυτόχρονο, σύγχρονη μάθηση, δηλαδή μέσα σε μια τάξη ταυτόχρονα όλοι οι μαθητές ο καθένας στο δικό του υπολογιστή να περάσει μέσα από ένα ψηφιακό μάθημα, να πάρει τις πληροφορίες, να απαντήσει ερωτήσεις, να ολοκληρώσει ένα διαγωνίσμα ή να τους το αναθέσει έτσι ώστε να το ολοκληρώσουν σε κάποιο χρονικό διάστημα από σπίτι τους, έχοντας μια ημερομηνία λήξης. Οι πληροφορίες όλες αυτές μαζεύονται στην πλατφόρμα, είναι στη διάθεση του εκπαιδευτικού. Τώρα, η δεύτερη μεγάλη ομάδα είναι οι γονείς, οι οποίοι θα έχουν τη δυνατότητα πρόσβασης σε πληροφορίες που τους αφορούν άμεσα, δηλαδή πληροφορίες που αφορούν τα δικά τους παιδιά και μόνο, μέσα από την πλατφόρμα, εφόσον βέβαια έχουν το δικό τους κωδικό και τον άμεσο σχετισμό με το δικό τους παιδί και μαθητή στο συγκεκριμένο σχολείο. Δηλαδή, εφόσον συμπροθούν τα ψηφιακά μαθήματα, ο γονιός μέσα από τον δικό του κωδικό μπορεί να δει τα αποτελέσματα των μαθημάτων του δικού του παιδιού μέσα από την πλατφόρμα. Οκ. Ένα διπλό ερώτημα θα σου κάνω τώρα, Παναγιώτη. Το ένα είναι ποιες είναι οι θεμελιώδεις διαφορές, εάν υπάρχουν, μεταξύ του συγκεκριμένου συστήματος, της συγκεκριμένης εκπαιδευτικής πύλης και των ιστοσελίδων που έχουν διάφορα μεμονωμένα σχολεία, που μερικές φορές είναι και εξαιρετικές και φάνταστες και έτσι πολύ δημιουργικές. Το ένα κεφάλαιο είναι αυτό και το άλλο θέλω να ξέρω την ανταπόκριση που υπάρχει. Πώς πάει δηλαδή το πρόγραμμα. Η διαφορά με τις υφιστάμενες ιστοσελίδες είναι ότι οι υφιστάμενες ιστοσελίδες τώρα κυρίως λειτουργούν ως πληροφοριακές πύλες των σχολείων. Δίνουν πληροφόρηση για τις δραστηριότητες, για τις εκδηλώσεις και ό,τι συμβαίνει στο σχολείο. Όταν το σχολείο θα δημοσιοποιήσει το έργο του, το κάνει μέσω των ιστοσελίδων. Η σχολική ιστοσελίδα του Δίας ή η λειτουργία του Δίας έρχεται να δώσει μια περαιτέρω δυνατότητα στο να ορίζουμε ποιο θα είναι το κοινό που θα βλέπει τι. Δηλαδή, μέσα στην ίδια ιστοσελίδα του σχολείου τώρα μέσα από το Δίας μπορούμε να ορίσουμε τι βλέπουν ο έξω κόσμος χωρίς πρόσβαση στο Δίας, τι βλέπουν οι εκπαιδευτικοί, τι βλέπουν οι μαθητές, τι βλέπουν οι γονείς. Οπότε υπάρχει δυνατότητα να μπει πολύ υλικό πάνω, διαβαθμισμένο και ανάλογα με το κοινό το οποίο θέλουμε να στοχεύσουμε. Αυτό δίνει τη δυνατότητα και σε λειτουργίες εντός του σχολείου, οι οποίες ανακαλύπτουν τις ανάγκες την εκπαιδευτική διοίκηση του σχολείου και πληροφορίες που αφορούν μόνο τους εκπαιδευτικούς. Μπορούμε να βάζουμε ένα χώρο στον οποίο να αφορά μόνο τους γονείς, άρα έχουν τη δυνατότητα να δίνουν πληροφόρηση προς τους γονείς σε συγκεκριμένα θέματα και ταυτόχρονα και στους μαθητές. Αυτή η διαβάθμιση γίνεται μέσω της παροχής, επαναλαμβάνω ξανά το σημείο ότι είναι αρκετά σημαντικό, ενός ονόματος χρήστη και κωδικού στον κάθε ένα ατομικά, το οποίο είναι επώνυμο. Δεν μπαίνει στο σύστημα κάποιος με ψευδόνυμο οτιδήποτε. Άρα, ό,τι συμβαίνει πάνω στην πύλη είναι με επωνυμία. Και επίσης γίνεται αυτοποίηση για το ποιος μπαίνει πάνω και τι βάζει. Οπότε, και σε ποιον παρέχουμε τη συγκεκριμένη πληροφορία. Οπότε υπάρχει μια ασφάλεια στο τι κινείται μέσα από το διαδικτυακό σχολείο. Μάλιστα. Τώρα, όσον αφορά τη χρήση, προς το παρόν το σύστημα είναι διαθέσιμο μόνο σε 7 σχολεία ανά το Παγκύπριο, λυκειακού κύκλου, λύκειο και τεχνικές, και και χρησιμοποιείται κυρίως για εκπαιδευτική διοίκηση εντός των σχολείων, αλλά και δημοσιοποίηση υλικού προς τα έξω. Θέλω να σας πω ότι εγώ, ετοιμαζώντας αυτή την εκπομπή, μπήκα βέβαια στην διαδικτυακή πύλη, έψαξα τα πράγματα, βρήκα το όλον πάρα πολύ ενδιαφέρον και ικανοποιητικό, αλλά εκεί που έμεινα εμβρόντιτος, φίλες και φίλοι, και σας το συνιστώ, είναι όταν ανακάλυψα μέσα στη σελίδα Δίας ένα σύνδεσμο για την ψηφιακή βιβλιοθήκη. Και η στιγμή εκείνη ήταν και κρίσιμη, διότι μου ακύρωσε τον προγραμματισμό της ημέρας στη συνέχεια. Έμεινα εκεί πέρα ώρες, ψαχουλεύοντας, βρήκα χειρόγραφα του 14ου αιώνα, βρήκα απίθανα πράγματα και ήθελα από εδώ να συγχαρώ όλους όσους δούλεψαν για αυτή την ψηφιακή βιβλιοθήκη, της οποίας φαντάζομαι ο εμπλουτισμός δεν έχει ακόμα τελειώσει. Όχι, και δεν είναι μια διαδικασία η οποία έχει τέλος. Πράγματι αυτό το υλικό είναι αξιόλογο προς χρήση προς όλους τους χρήστες που μπαίνουν στην εκπαιδευτική πύλη. Όπως επίσης υπάρχει τώρα διαθέσιμο και το ψηφιακό εκπαιδευτικό περιεχόμενο, που ήταν μια παράλληλη εργασία με το διαδικτυακό σχολείο, το οποίο είναι ολοκληρωμένα μαθήματα, τα οποία
είναι στη διάθεση των εκπαιδευτικών και των μαθητών για χρήση εντός της τάξης. Αυτό το υλικό συνεχώς αναβαθμίζεται και αυξάνεται και έχει τη δυνατότητα, παρόλο που είναι φτιαγμένο για ηλικιακό κύκλο και τεχνικές σχολές, να τη χρησιμοποιήσουν και άλλοι εκπαιδευτικοί άλλων βαθμίδων, παίρνοντας στοιχεία και από την όλη διαδικασία για την αναθέσουν ή να την παρουσιάσουν εντός του διαδικτυακού σχολείου. Ο Παναγιώτης ο Θεοδόρου, λοιπόν, φίλες και φίλοι, όπως είπα και στην αρχή, λειτουργός στα έργα πληροφορικής της ομάδας διαδικτυακού σχολείου του Υπουργείου Παιδείας. Και με αυτό να σας ευχαριστήσω. Φτάσαμε στο τέλος και της σημερινής εκπομπής. Γεια σας.